Από εκεί ξεκινάς με αυτό και κατεβαίνεις στην κορυφογραμμή. Ή περνάς μέσα από το φαράκι και μετά έχει ένα μονοπάτι εδώ πέρα και κάνει ζιγζάγια. Ω μαλάκα, εδώ είναι, είναι πολύ ψηλά ρε μαλάκα. Είναι μια μισή ώρα να ανέβεις. Ποιος, μια μισή ώρα εσύ. Έχεις δουλειά εδώ πέρα, Αλλά είναι γαμάτο ρε. Ωραίο μονοπάτι, ωραία τα βουνά εδώ πέρα. Τα βουνά είναι στην παραλία. Πώς την είπαμε εδώ? Ποταμός είναι. Ο ποταμός είναι? Ναι, και εκεί μέσα μένει τώρα μέσα στο φαράκι μέσα μένει ο Παναγιώτης που γνωρίσαμε σκύλες. Σε αυτό εκεί, στο δεύτερο. Σπίτι του. Στα αρχίδια του αδερφά. Από πού? Από την Άμπελο. Αυτός εδώ μεταξύ έχει εκπαιδευτεί. Ναι. Αυτός κατεβαίνει στις 45 ναι βέβαια. Είσαι εδώ και έχει μια καμπέση να μπαίνει πάνω. Έγινε ότι κάτω στο μασούτι είναι μια ώρα. Έχει ένα μηχανάκι μέσα. Πάει άτομο και Δεν μου λες Χρήστο, πάνω εκεί πέρα, εκεί μέσα μπαίνεις, εκεί στο φαράκι μπαίνεις. Κοίταξε το μονοπάτι, είναι, πάει έτσι. Πάει έτσι. Εδώ πέρα μπροστά που δείχνεις. Ναι, πολλά ζιγζακ πάει. Ναι. Να, πάει μέχρι εδώ πέρα πάει. Πάει έτσι ζιγζακ και μετά μπαίνεις μέσα στο φαράκι και πάει πάνω. Ναι. Και η άμπελος είναι από πίσω ρε παιδί μου σκέψου. Αν πάμε λίγο πιο έξω θα φαίνεται η άμπελος. Ναι. Αλλιώς ανεβαίνεις πάνω όλη την κορυφογραμμή και κατεβαίνεις εδώ πέρα. Πας από εκεί και κατεβαίνεις έτσι, ναι, ή ανεβαίνεις από εκεί, έτσι. Το ίδιο, ανέβα κατέβα. Αλλά είναι λίγο πιο ζώρικο από την κορυφογραμμή. Πιο κοντά, αλλά πιο ζώρικο. Εννοείς πιο επικίνδυνο, πιο σκαρφάλωμα, τι. Είναι πιο, ναι, πολλοκάθισμα είναι. Έχεις πάει εσύ από εδώ? Ναι, και από τα δύο. Και από τα δύο έχεις πάει? Από τα δύο. Έχω κατέβει εδώ πέρα 5-6 φορές. Αδερφέ, τόσο χρόνο, έχεις χρόνο εδώ. Ωραίες καβάτζες, δηλαδή. Θα δεις από την άλλη μεριά έχει το καφενείο, έτσι το λένε. Ναι, πού είναι αυτό? Θα το δείτε. Είναι δύναμη. Αυτός δηλαδή που μαρτάρει εκεί στις σκέλες και ξεκινάει. Στις σκέλες, ναι, και παίρνει κατευθείαν. Στις σκέλες ξεκινάει το μονοπάτι. Βεβαίως, έχει και ένα δρόμο κατεβαίνει λίγο πιο χαμηλά, αλλά έχει